έρθεις, Έλα εδώ, μωρέ. Έλα εδώ, μωρέ. Έλα. Τι σε αυτά τα γυαλιά. Πάρτα. Δεν θα τα πάρεις. Δεν τα θες αλήθεια. Κάτσε όταν θα σου κάνω σουτ, παλιό παιδό. Άντε. Φέρε και την μπάλα. Αλλά αν χάσεις. Θα πάρουμε και τα γυαλιά και τα λεφτά σου. Κάθε μέρα μας δίνεις 2 ευρώ. Αλλιώς θα πλακώνεσαι πενταπλά. Εντάξει. Πάρε εσύ. Έρχομαι. Α, τι κρίμα το έφαγε. Πάει μια ευκαιρία. Έχεις μοιάσει πολύ στους γονείς σου. Καθυστερημένο μωρό. Αλλά αν πεις κάτι στην κυρία γι' αυτό, θα είσαι κάθε σπίτι σου κάθε μέρα με μαυρισμένο μάτι. Παλιό παιδό. Και σκισμένα ρούχα, μην ξεχνάς. Έχασε! Τα χάσες όλα! Και τα γυαλιά. Κλάψε!